Εδώ παρακολουθούμε ένα στολισμό από τα γραφεία τελετών Θανασούλη στο Β' Κημητήριο Αθηνών. Το Β' Κημητήριο Αθηνών εμπρίσκεται δέρμα Πατήσια. Εδώ είναι ο Ιερός Ναός Αγίου Ισιδώρου. Ο Άγιος Ισίδωρος ευρίσκεται εντός του Β' Κημητηρίου Αθηνών. Γραφεία τελετών Θανασούλη. Εδώ παρακολουθούμε ένα στολισμό από τα γραφεία τελετών Θανασούλη στο Β' Κημητήριο Αθηνών. Το Β' Κημητήριο Αθηνών εμπρίσκεται δέρμα Πατήσια. Εδώ είναι ο Ιερός Ναός Αγίου Ισιδώρου. Ο Άγιος Ισίδωρος ευρίσκεται εντός του Β' Κημητηρίου Αθηνών. Γραφεία τελετών Θανασούλη.